μας ο τόπος. Μαζοχτήκανε στις πολιτείες, θα υποθάνανε και αυτά τα χωριά είναι άδεια. Ξεριζώσανε τα μπέλια και τις εκατοχρονίτισες ελιές ξεριζώσανε. Χαθήκανε τα ξωτικά που χόρευαν γύρω από τους κορμούς τους τις νύχτες με την πανσέλινο. Τους τράφους γκρεμίσανε. Σκορπίστηκε η φροντισμένη τοποθέτηση των λιθαριών. Ξεχάστηκε το σκαπέτι, το ινί και το δρεπάνι στη λίθη της σκουριάς. Γέροι ανήμποροι, κοινέοι, γίνανε άγκυρες, καπνός και τζιμινιέρες σε μακρινές θάλασσες, σε μακρινές πολιτείες. Όσοι απομείνανε μετρούνε τη μοναξιά στο κομπολόι. Να φύγουνε δε θένε, μα και να μείνουνε είναι λίγοι. Η ζωή μας είναι δεμένη με την πέτρα. Τα παιχνίδια μας ήταν μόνο η πέτρα τότε. Μοντέρνο υλικό, ένα κομμάτι γαστρί. Ένα κομμάτι γυαλί. Της πέτρας το ανάστημα το αγέροχο. Οι μονοκερίτες της αμοναξιάς και του μύθου. Της γης, η γη. Του χωμάτου το τάμα και το χάρισμα. Που σου χορταίνουν τόνιρο ζεστό ψωμί. Που σου γλυκαίνουν τον κάματο, γαλινεμένη απαντοχή. Την πρίκα της ειρήνης στα γεωγεννήματα. Τον ανούρισμα των σιρήνων της θαλασσοσπηλιάς του γυαλού. Ο αποσταμένος έρωτας της νεράιδας της τέρνας. Της ματιάς του Δία το καύχος. Της ψυχής της κόρης το λίγωμα. Τον ανέμονη σύντροφη στη χαρά και στο πάλεμα. Το χαϊδολόγημα της Μαργαρίτας στο δώμα και του ασκορδαλού της φευγάτης σκιάς. Το συναπάντημα του λαγού και του φασκόμηλου, του κοτσιφού και της πέρθηκας. Του αγκάραθου, του ασπάλαθου, της αριγανιάς το ξεφάντωμα. Ο χορός των αστεριών στις ξεσταχίδας το στραφτάλισμα, στο αέρα και του ήλιου το σμίξιμο. Το αποκούμπι του αλωνιού και της ξερολιθιάς, η προσποδιά του λιθόστρωτου, το σταλίκι της κερατιάς και του σκήνου, το προσκεφάλι του ξωμάχου, του προαιώνιου οστράκου και της προβατσουλιάς το αμάλγαμα, παιδιά πέτρας, στερνοπούλια της ανάγκης, της αχαριστίας, τα πρωτοτρισέγγωνα, των ιδεοφάγων τα απομεινάρια, των νεοκαπύλων της παράδοσης τα αποφάγια, των γεωκανίβαλων χωματοβρικολάκων η βορά και ο αιμάτινος κόλυμπος, των αρπακτικών της πετροπατρίδας η κατασπαραγμένη μαρτυρία, του καιρού το στίχημα ότι κανείς δεν θρηνεί ποτέ τη λαϊλατημένη του εγκατάλειψη, παρεχτός του ανθρώπου το μάτι. Δεν μπορώ να καταλάβω τι καταστροφή γίνεται πουλώντας αυτό το χώρο. Γιατί αργότερα θα ξαναπουλάμε και τον ήλιο και τον αέρα, ότι είναι για πούλημα. Και τελικά θα φτάξουμε στο μύθο της Δήμητρας που έκανε τον άλλο και έτρωε τις άρχες του, αφού ήταν τα παιδιά του. Γνωστός ο μύθος. Πήγε, χάλασε το άρσος, είναι χαρακτηριστικός ο μύθος. Χάλασε το άρσος της Δήμητρας και τώρα καταδίκασε σε βουλημία που να φάει τις άρχες του. Αυτό βλέπω μπροστά μου τώρα. Δεν μπορώ να το σχολιάσω γιατί πουλάνε στις ξένους. Δηλαδή, το μυαλό δεν το χωρεί. Thank you.
Εδώ το φως δεν είναι οι γραμμές οι κάθετες και οι γραμμές οι οριζόντιες και οι γραμμές του τεθλασμένου κεραυνού που το κόβουν και που το φυλακίζουν, που κάνουν το βορόσιο σίδερο. Εδώ το φως είναι το κρυστάλλινο εωθινό της τρικυμίας των ατσελέγων. Η αποσπερίδα του σπίνου είναι το κάκαρδα-κάκαρδα, χορός της πέρδικας στη μυρωδιά του σωρεμένου καρπού, στο αλόνι, και ο μακρινός το σμίξιμο του ασκορδαλού και του ανέφαλου απόϊχος. Και ο προαιώνιος του λιθόστρωτου όφης, ως ετούτος τη φιλοσοφημένη υπομονή του ανηφορίζει στο ολάνθιστο της νοσταλγικής γαλήνης δέντρο, όπου ετούτος γυροτραφίζει στοργικά τις κουλούρες του, πεζούλες, πεζούλες, να παίξουν τα παιδιά τις αλεκατρίδες τους στο μάτι του στοχασμού των γερόντων, να αναπάψει ο ξόμαχος τα τρίγυρα του ολοήμερου λιοκάματου στο πεζούλι, τα λούρα και τα ζυγάλετρα στον παραστάτη της πόρτας, να ταΐσει η νοικοκερά τα έχνητζι, το τσάκι-τσάκι και από το πουλι-πουλι και τον καρτσόνι τα φέντι. Και ύστερα μια υποψία γαλάζιου να ανηφορίζει κατά κυπαρίσι μεριά, κάτω από τη φλογάτη ξηραφιά του κεραμιδιού, κάτω από τα καθωτό κίτρινο του παξιμαδιού το γαϊδάρο, δίπλα στην κεχρυμπαρένια στραπή της κρεβατίνας. Εδώ το φως δεν φυλακίζεται και το βορόσκιο δεν πέφτει σίδερο. Εδώ το μόνο ασήκωτο του ανθρώπου η απουσία, η εγκατάλειψη. Προσπαθούμε να διασώσουμε ό,τι μπορούμε από αυτά. Ο χορός των ερυπείων της αδιαφορίας στην ιστορία. Η ξεσκισμένη μπαντιγέρα της μεγαλοστομίας των νεοθεσμοφόρων. Το αλόνι των φαντασμάτων. Της γυρισμένης πλάτης στο πατριδοξεπούλημα. Το παζάρι των βρικολάκων του πλιάτσικου. Η αρένα των μονομάχων στα ξένα κόλυβα. Ο χορός του ξεντερισμένου τοπίου των σωθικών μας, το ξεχαρβαλωμένο κάρο της μνήμης των παιδιών μας, ο μπακαράς που παίζουνε στα ζάρια της καταγωγής στην αξιοπρέπεια των γενεών και φέρνει πάντα εξάρεση ανάπτυξη, το ζενίθ της μελαγχολίας που σε καταβάλει στον αδύρ. Κάστρα μαζί και καστροφύλακες κι άρχονται στις υποδοχής στο έμπα του παραμυθιού, στον πόη του ανθρώπου, στον πόη της κερασιάς και της οικιάς, στο ρούκουνα του αλωνιού και του βράχου, στον πόη της μνήμης που μπήκε στο χρηματιστήριο του Δούνε και ποτέ Λαβίν, στον πόη της συνείδησης του καθεύδιν. Προϊβάζουμε, δεν προϊβάζουμε, μ' αγαπά, δεν μ' αγαπά, θα τα σώσουμε, δεν θα τα σώσουμε, θα τα σώσουμε, θα τα σώσουμε, ρε παιδιά. Το μέγα δείπνο του πολιτισμού του καιρού μας. Το μέγα απόδειπνο της ανάπτυξης. Ο μέγας εσπερινός του πέρα βρέχει, όπου οι ρίζες του φυτρώνουν από του από πάνω κενού, από τον ουρανό της μελαγχολίας, της ξεφτισμένης ελπίδας των προγόνων. Ο πολιτισμός του χιλιόχρονου Μεσοδόκη που βιάζεται να αγκαλιάσει το μνήμα του, να χωθεί στη γη που το γέννησε. Με τα μαδημένα μαλλιά του, κολυμβητές του αφανισμού, προφήτες του τίποτα, με εκείνα τα ροζιασμένα του δάχτυλα, που άλλοτε σχουχούλιαζαν τα κάρβουνα της ανθρωπιάς που μαζέστενε
να έχουν απομείνει και τα νύχια που μας κάβουν το αύριο. Σα δεν ρίξομε στο πρόσωπό μας ρανίδες ευθύνης, σα δεν την άξομε από την κεφαλή μας την απέραντη νύχτα του εγώ τη φταίω, σα δεν ξυπνήσομε, α δε βάλομε χαλινάρι στο ξεπούλημα. Έρχομαι σε θέση δύσκολη. Δεν μπορώ να εκφρασώ αυτά που θέλω. Δεν μπορώ να τα πω αυτά που θέλω. Είναι μια περασμένη ιστορία, είναι μια ζωή ολόκληρη. Όταν στο χωριό εδώ πέρα υπήρχαν 30-40 άνθρωποι, είπαμε το καλοκαίρι πολύ περισσότεροι. Τα παιχνίδια μας εδώ, με κάτι σπασμένα πιάτα, με κάτι γυαλιά, πολλές φορές μας καρφωνάνε και στα χέρια. Τα γκρεμίσματά μας από τα μπαλκόνια, από τους ακροδούχους, αν θέλετε, από τους τράφους απάνω. Εκεί, στη ραφή του καιρού και της ανάγκης, στη μέση-μέση του ήλιου, σαν φωλιά κάτω από το μπαλκόνι της πανάρχιας γεύσης, μια χιλιόχρονη γριά φιλοξενία, στην ηλικία της ομορφιάς του λιτού και του απέριτου, περιμένει ορθάνυχτη να ξαποστάσει τη μνήμη σου, να σε φιλέψει στο δίσκο του φεγγαριού, του με τόσα καλώς ορίσατε στο φτωχικό μας ασημοξυμπλιασμένο. Και απάνω όλα τα καλοχερίκια του παλιού, του παμπάλαιου τρόπου, ξεραμένα σικαλάκια του φθινόπορου, τη ρακή της πρωινής δροσάς της άνοιξης, το ξερολούκουμο της παραμονής στο πανηγύρι του μεγάλου Ορίωνα και της Αγίας Πούλιας, τη μουσταλευριά με το αμύγδαλο του καλοκαιριού στη μέση, και στη φιλοξενία της παραστιάς, στο πύλινο όνειρο να γλυκοτραγουδεί ο ξινόχοντρος και όλα τα παραμύθια των ξωτικών του χειμώνα να χορεύουν. Μόνο που τώρα πια η μνήμη δεν χρειάζεται ανάπαυση. Κοιμάται στον αστερισμό της νέας ανάγκης και εσύ στο μπαλκόνι του ήλιου του θωρείς κανόνια. Έτσι, οργή, οργή Θεού. Για νομίζω την οργή. Τα παλιά χρόνια ήσαν άλλα. Εσπέρνουν τα νούλα τα χωράψα και είσαι στην ατροφία. Σε καθένα δύο-τρία βόδια είσαι το γαϊδαρό του, είσαι το σύρο του, είσαι κάθε 4 χρόνια, κάθε 4 μήνες είσαι 10-15 γουρούνια. Ήταν το απογεμά τους. Και δεν πας τίποτα, θέλεως. Ούτε ένα χωράφι δεν κάνει. Ποιο θα τα κάνει. Ξεντερισμένα σπίτια, οι γολγοθάδες της ιστορίας, η σταύρωση και η ταφή χωρίς την Ανάσταση. Λιθόστρωτα μαρτυρίων οδηγούν στο πουθενά την εκτελεσμένη ελπίδα του ονείρου. Η ερήμωση κουρνιασμένη στα μεσοδόκια και οι αναμνήσεις μιας βασανισμένης ζωής, παρηγοριά στα γεράματα. Πήγαινε και τα 7 κοπέλια στο χωράφι και αυτό το ζευγάρι χελάνε και σκάφτανε 7 νομάτι για να ζήσουμε τη ζωή. Να βγάλουν ένα δακρυθάρι,
να το λωνέψουμε, να το λιχνίσουμε, να το πάμε στο μήλο, να το κάνουμε μαλλιεύει, να κάνουμε η μάνα μου ένα πιτοπούλι. Το λέγανε πιτοπούλι. Με τη σέζα δεν ζύμωνε το αλεύρι και έκανα πιτοπούλι, το βάναμε στο τηγάνι, το ψήναμε και έβαλαμε στο τραπέζι μια λεκανίδα βρούβες και καθίσαμε τα κοπέλια και τρώγαμε. Η από τρύπα σε τρύπα, η θύραθεν, η διαμπερής η ανοιχτή πληγή της προσασότους κληρονομιάς. Το απόλες τις μπάντες χέων κόσκινο του περιπάτου των ανέμων της φαυλότητας. Το ποντικοφαγωμένο τελευταίο ρόγδι της ρογδιάς των αστεριών της παλιάς στοργής του δικάμαρου. Το αναχάραγμα του λέμαργα αρπαγμένου, λιμάρικα κακοχωνεμένου δικαιώματος του να ονειρεύεσαι. Έχω δει πιο πατριδοκανίβαλο λαό από το δικό μας. Ενώ εμείς έχουμε μια τρομακτική ιστορία που τις βλέπουν εκ των νου κάνα προσπαθούν οι άλλοι να φτιάξουν ιστορία, εμείς την ξεπουλάμε στην ουσία χωρίς να την έχουμε συνειδητοποιήσει. Το ακίμητο μάτι που ανοιχνεύει την προσμονή στο απέραντο του χρόνου και ιστορεί και ιστοράται. Πότε να φανεί η μινωική πελεία, η αγριοπεριστέρα, η ανεμοκρατούσα στα φτερά της στο Αιγαίο, την ψημένη πέτρα στην κοιλιά της γκαστρωμένη, τον οψιδιανό, για να χαράξουνε μαζί στο πετσί τούτου του χρόνου τις πρώτες χαραυγές πολιτισμού, τις πρώτες χαραυγές της ιστορίας, τις πρώτες λέξεις. Το ανήσυχο μάτι που τρυπά τον ορίζοντα σε άλλης ιστορίας το μπατάρισμα, να μη φανεί το λατίνι, μη φανεί το μπρίκι, μη η μπρατσέρα, τα γεμάτα βία και φωνικό ουρλιαχτά, να γλιτώσουμε το κούρσος. Το γαλήνιο μάτι, το αδιατάραχτο μαρτύρημα, το φίλιωμα με το αέναο του χρόνου που σου χτίζει το πεζούλι με την ηρεμία να ξαποστάσεις τη σιγουριά του, με τόση πείρα στην κεφαλή του, τόση κερί στην πλάτη του. Τόσες περατζάδες αστραπείς στο ακίμητο μάτι, το μάτι που δεν γλεί ποτέ και μας μηνεί. Στέκω εγώ και εσύ στέκεται.